Πάμε να δούμε τι μας επιφυλάσσει ο καιρός κατά την αυριανή ημέρα που, όπως σας είπαμε, είναι πολύ σημαντική για όλες τις αγορές της Κρήτης. Είναι η τελευταία Κυριακή του χρόνου. Τα καταστήματα είναι ανοιχτά. Ο μετεωρολόγος Μανώλης Λέκας είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή για να μας δώσει όλες τις πληροφορίες. Κύριε Λέκα, καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Δασκαλή, καλησπέρα σε όλους και χρόνια πολλά. Λοιπόν, είδαμε εικόνες από το Ηράκλειο, από τους συναδέλφους στα Χανιά. Μάθαμε ότι και στα Χανιά υπήρχε αυξημένη κίνηση και υπάρχει αυξημένη κίνηση στην αγορά, το ίδιο και στις άλλες πόλεις της Κρήτης. Κάπως έτσι θα είναι ο καιρός και κατά την τελευταία ημέρα του χρόνου αύριο. Ναι, πράγματι φαίνεται ότι και αύριο θα έχουμε γενικά καλές καιρικές συνθήκες, τουλάχιστον για τις αστικές περιοχές όπου μιλάμε και για το εμπόριο, γιατί θα υπάρχουν και περιοχές. Βέβαια, σαν καιρός θα είναι καλός, θα έχει λίγο συννεφιά, θα έχει και την ψύχρα. Αλλά σε γενικές γραμμές, επειδή οι άνεμοι θα είναι πάρα πολύ χαμηλών εντάσεων, ιδιαίτερα στα ανατολικά, αλλά και στο βόρειο μέτωπο του νησιού, φαίνεται ότι οι καλές αυτές συνθήκες προφανώς και θα βοηθήσουν την όποια έξοδο του κόσμου για οποιοδήποτε λόγο. Απ' την άλλη μεριά όμως μας πλησιάζει ένα βαρομετρικό χαμηλό, αυτό που είχαμε προειδεάσει και από τις προηγούμενες ημέρες, το οποίο μέσα στην πορεία του από αύριο κιόλας θα αρχίσει να επηρεάζει λίγο το νησί μας, κυρίως περιοχές της ενδοχώρας και τα νότια και τα νοτιοδυτικά, λιγοδυτικά, όπου μπορεί να δούνε κάποιες ασθενείς παροδικές βροχές ήπιου χαρακτήρα, δεν έχουν ούτε ιδιαίτερα μεγάλη ένταση, ούτε κάτι το ιδιαίτερο, και με πολύ ασθενή χαρακτηριστικά. Αλλά όπως σας είπα, οι περισσότερες περιοχές, ιδιαίτερα οι αστικές ζώνες, δεν αναμένεται να έχουν κανένα πρόβλημα. Και οι θερμοκρασίες απόψε το βράδυ, αν θα διατηρηθεί αυτή η συννεφιά, οι θερμοκρασίες θα είναι λίγο πάνω από τους 5 βαθμούς Κελσίου, ακόμη και για τις ορεινές περιοχές, όπου εκεί παρατηρούμε αρκετά χαμηλές θερμοκρασίες όταν έχει αστεριά. Και τις μέγιστες να φτάσουν και πάλι γύρω στους 16 με 18 βαθμούς Κελσίου. Τώρα, το βράδυ περιμένουμε ότι η αλλαγή του χρόνου θα γίνει με πολύ καλές καιρικές συνθήκες σε ολόκληρη την Κρήτη. Ίσως εξαίρεση, μικρή εξαίρεση, να είναι νοτιοδυτικές και λίγο νότιες περιοχές της δυτικής Κρήτης κυρίως, όπου τα φαινόμενα από το χαμηλό που πλησιάζει μπορεί να κάνουν εκεί την εμφάνισή τους, αλλά πολύ ήπια. Αλλά πιστεύω ότι θα προλάβουν και οι περιοχές αυτές να κάνουν την αλλαγή του χρόνου χωρίς προβλήματα. Τώρα, στις άλλες περιοχές, και για το Ηράκλειο και για τις βόρειες όλες περιοχές του νησιού, αλλά και στα νότια, οι εκδηλώσεις αυτές της αλλαγής του χρόνου θα γίνουν πάρα πολύ ευχάριστα έξω, με καλές, θα λέγαμε, τις καιρικές συνθήκες. Άρα δεν θα κάνει και κρύο, δηλαδή θα είναι ανοιχτή η ψύχρα για αυτούς που θα βγουν μαζί με τα παιδιά τους στις πλατείες των Κρητικών Πόλεων αύριο. Ακριβώς αυτό, γιατί είναι και λίγο νοτιοδυτική άνεμη και αυτό δεν, θα λέγαμε, δεν δίνει μια αίσθηση ότι οι θερμοκρασίες μπορεί να είναι σε πολύ χαμηλά επίπεδα. Ψύχρα θα υπάρχει σίγουρα λίγο, βεβαίως, αλλά σε γενικές γραμμές θα είναι πάρα πολύ καλά. Θα γίνει αλλαγή του χρόνου. Στη συνέχεια όμως, πλησιάζοντας το χαμηλό, θα ξεκινήσουν τα φαινόμενα από, όπως σας είπα, από τις δυτικές, νοτιοδυτικές, νότιες περιοχές και θα επεκταθούν στο νησί. Έτσι πιστεύω, αν επιβεβαιωθούν, και πιστεύω ότι κάπως έτσι, μιας και φτάνουμε στο χρόνο αυτό, θα επιβεβαιωθούν αυτά τα στοιχεία, μάλλον ποδαρικό θα μας κάνουν βροχές. Κάτι το οποίο το θεωρώ ότι είναι τυχερό μας να δούμε κάποιες βροχές, έστω και αν έχουν σύντομο χαρακτήρα, δηλαδή θα είναι ίσως προς το ξημέρωμα της Δευτέρας και μέχρι το μεσημέρι τουλάχιστον, κάποιες βροχές να κάνουν την εμφάνισή τους από δυτικά προς ανατολικά σε όλο το νησί και βέβαια στην πορεία ο καιρός να βελτιώνεται από τα δυτικά προς τα ανατολικά, ώστε μετά το μεσημέρι ή προς το μεσημέρι, θα λέγαμε, οι καιρικές συνθήκες να έχουν αποκατασταθεί και πάλι. Αυτή η αστάθεια, κύριε Λέκα, θα ξεκινήσει από τις πρώτες πρωινές ώρες του νέου έτους του 2024 και ποιες περιοχές της Κρήτης είναι αυτές που θα δουν μεγαλύτερες ποσότητες νερού, βροχής? Κοιτάξτε, ευνοούνται, ναι, καταρχάς να πούμε χρονικά ότι τα καιρικά φαινόμενα θα ξεκινήσουν εκεί προς, μετά την αλλαγή του χρόνου, δηλαδή προς το ξημέρωμα της Δευτέρας και προς το όσο θα ξημερώνει, τα φαινόμενα θα επεκτείνονται ανατολικότερα. Άρα λοιπόν, Άρα θα ξεκινήσουν από Χανιά και Ερέθυμνο και θα έρθουν προς Ηράκλειο και Λασίθι μέχρι το μεσημέρι. Ακριβώς, κάπως έτσι θα κινηθεί ο καιρός. Τώρα,
Οι περιοχές που περιμένουμε ότι μπορεί να έχουμε λίγο περισσότερες βροχές είναι ενδεχόμενα οι δυτικές, νοτιοδυτικές και λίγο νότιες περιοχές και προς την ενδοχώρα. Και αυτό εξαιτίας του ότι έχουμε νοτιοδυτικούς ανέμους, δυτικούς ελαφρά νοτιοδυτικούς, προφανώς σε αυτές τις περιοχές ευνοείται λίγο περισσότερο το να έχουμε ένα έτσι καλύτερο αποτύπωμα βροχής. Φυσικά δεν μιλάμε για ακρότητες, δεν μιλάμε για οτιδήποτε τέτοιο ανησυχητικού χαρακτήρα. Μακάρι να είναι έτσι καλή η βροχή σε κάποιες περιοχές, να αφήσει και ένα καλό αποτύπωμα, να είναι έτσι τυχερό μας σαν πρώτη μέρα του χρόνου. Η θερμοκρασία θα πέσει, θα υπάρξει μια έτσι πιο ψυχρή πρωτοχρονιά σε σχέση με την παραμονή, αλλά και σήμερα. Όχι, και η πρωτοχρονιά φαίνεται ότι ναι μεν το πρωί σίγουρα θα υπάρχει λίγο η ψύχρα και αν υπάρχει συννεφιά η βροχή θα υπάρχει έτσι λίγο το κρύο, ενδοχώρα και ορεινά προφανώς θα είναι λίγο πιο έντονο το κρύο, αλλά στην πορεία, στη διάρκεια της ημέρας η θερμοκρασία αναμένεται και πάλι θα κοιμανθεί έτσι στα ίδια επίπεδα γύρω στους 16 με 18 βαθμούς Κελσίου κατά μέσο όρο. Θέλω να σας ρωτήσω το εξής, επειδή από την Τρίτη θα ξεκινήσει η επιστροφή, δηλαδή είναι αρκετός ο κόσμος που έχει έρθει στην Κρήτη, κάποιοι που έχουν ταξιδέψει εκτός Κρήτης και θα επιστρέψουν. Υπάρχει περίπτωση να έχουμε προβλήματα με ακτοπλοϊκές είτε αεροπορικές συγκοινωνίες τις πρώτες ημέρες του 2024 για τις γιορτινές μετακινήσεις της επιστροφής? Όχι. Φαίνεται ότι οι συνθήκες θα είναι πάρα πολύ καλές. Και οι επιστροφές θα γίνουν ευχάριστα και οι μέρες, οι επόμενες μέρες τουλάχιστον της εβδομάδας φαίνεται ότι κυλούν κάτω από ένα καθεστώς θα λέγαμε επηρεασμού της ψυχρής μάζας, όπου αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε κάποια συννεφιά, πρόσκαιρα θα είναι αυξημένη, θα υπάρχει η ψύχρα και το κρύο το βράδυ, τη μέρα όμως θα έχουμε ήπιες καλές θερμοκρασίες για την εποχή τους και μάλλον οδεύουμε με αυτές τις ήπιες και καλές συνθήκες μέχρι το τέλος της εβδομάδας. Βλέπουμε κάποιες διαταραχές από τα δυτικά. Δυστυχώς όμως είναι νωρίς, θα λέγαμε, για να επιβεβαιώσουμε την όποια αλλαγή προς το τέλος της εβδομάδας. Θα τα πούμε μεσοβδόμαδα ή μετά από Δευτέρα-Τρίτη, οπότε να έχουμε καλύτερα στοιχεία για να δούμε αν πράγματι περιμένουμε να δούμε κάτι από πλευράς βροχών που όλοι το περιμένουμε με αγωνία. Με προλάβατε, γιατί η επόμενη γιορτή μετά την πρωτοχρονιά είναι τα Φώτα. Είναι Σάββατο, για τα καταστήματα είναι αργία, για όλους είναι αργία βασικά. Θα ήθελα να σας ρωτήσω αν μπορείτε έτσι να μας δώσετε λίγο μία γεύση από το πώς θα γιορτάσουμε την ημέρα των Θεοφανίων. Κοιτάξτε, δείχνει μια διαταραχή. Κατά προσέγγιση βεβαίως. Ναι, δείχνει μια διαταραχή από τα δυτικά-βορειοδυτικά. Μια διαταραχή η οποία φυσικά επιφυλάσσει περισσότερα και θα ακούσουμε περισσότερα και πιο έντονα φαινόμενα δυτική, βορειοδυτική Ελλάδα και στον κεντρικό κορμό της χώρας. Θα έχουμε κάποια δείχνει προς το παρόν, γιατί ξέρετε δεν το ανακοινώνουμε, απλά λέμε έτσι μια ένδειξη. Και ίσως ο νότιος τομέας φαίνεται ότι μάλλον μας επηρεάζει και εμάς. Δυστυχώς όμως έχουμε δει πάρα πολλές φορές ότι σε αυτές τις μακροπρόθεσμες βλέπουμε στην πορεία να δείχνουν μια υποτονικότητα, δηλαδή να πέφτουν τα εμπρότης ενδεικτικά στοιχεία και γι' αυτό επιφυλάσσομαι να πούμε καλύτερα τον καιρό των Θεοφανίων από την Τετάρτη και μετά. Ένα τελευταίο ερώτημα θέλω να σας θέσω, κύριε Λέκα. Το γεγονός ότι είμαστε ουσιαστικά στην καρδιά, οδεύουμε προς την καρδιά του χειμώνα. Αυτό που κάνει φοβερή εντύπωση στους πολίτες είναι ότι στρέφοντας το βλέμμα προς τα βουνά βλέπουμε ελάχιστο χιόνι. Δηλαδή, άλλες χρονιές και ο Ψιλορίτης και τα Λευκά Όρη αλλά και τα Λασιτιώτικα βουνά είχαν αρκετό χιόνι. Το γεγονός ότι ακόμα δεν έχει χιονίσει, δεν έχει κάνει αυτό που λέμε μια καλή κακοκαιρία. Το καλή σε εισαγωγικά χωρίς να δημιουργήσει προβλήματα. Αλλά και το ότι έχουμε μια παρατεταμένη περίοδος λειψιδρίας σας προβληματίζει ως μετεωρολόγο? Κοιτάξτε, με προβληματίζει άλλο τομέα, όπως έχω πει, αυτό το κομμάτι το ιδιαίτερα σημαντικό του νερού. Ως κοινωνικό αγαθό, έτσι, ως μέσο επιβίωσης, γιατί είναι ιδιαίτερα σημαντικό. Και αυτό που λέω είναι ας πάρουμε μαθήματα. Η φύση μας διδάσκει και πρέπει να πάρουμε ένα μάθημα ότι σε κάθε περίπτωση θα έρθουν και χειρότερα χρόνια. Δεν είναι η χειρότερη χρονιά αυτή, γιατί είμαστε σε μια περίοδο όπου τα βροχομετρικά στην μακροπρόθεσμη του στάση δεν είναι σε κακή φάση. Θα βρεθούμε σε μια άλλη φάση όπου αυτό που μου λέτε τώρα θα έχει συμβεί και τον περασμένο και τον προπερασμένο χρόνο. Κατάλαβα. Εδώ τώρα δεν είναι πρωτόγνωρο το ότι τέτοια περίοδο εμείς δεν έχουμε χιόνια στα ορεινά. Σαφώς υπήρξαν περίοδο που είχαμε, αλλά και άλλοι περίοδοι, το θυμάμαι και εγώ κατά το παρελθόν, τη δεκαετία του 90, με κοντομάνικο να γιορτάζουμε ξανά την περίοδο των Χριστουγέννων. Συμβαίνει.
Και να σας θυμίσω και κάτι άλλο για να σας βγάλω από αυτό το φόβο και την ανησυχία. Φέτος το καλοκαίρι του τρέχοντος έτους, αν θυμάστε, τον Ιούνιο μήνα έκανε τόσο κρύο και είμαστε σε μια φάση που λέγαμε δεν έρχεται το καλοκαίρι. Μην το ξεχνάμε. Και ξαφνικά με το περνάει ο Ιούνιος, μας κάνει μια άλλου τύπου έκπληξη, αν θυμόσαστε, το μεγάλο καύσωνα του Ιουλίου, της μεγάλης διάρκειας, των υψηλών θερμοκρασιών και όλα αυτά που βιώσαμε. Άρα λοιπόν, ουδείς γνωρίζει, γιατί και εμείς μετεωρολογικά δεν γνωρίζαμε ούτε τον Ιούνιο ότι ήταν κρύος, ούτε γνωρίζαμε ότι θα έρθει μετά η περίοδος του μεγάλου καύσωνα. Άρα λοιπόν, δεν μπορούμε να λέμε σε μακροπρόθεσμο ορίζοντα τι θα συμβεί, ουσιαστικά θα το προσδιορίσει η ίδια η φύση και εμείς είμαστε υποχρεωμένοι σε αυτό το πράγμα να προσαρμοστούμε. Κύριε Λέκα, σας ευχαριστώ θερμά. Να έχετε μια ευτυχισμένη νέα χρονιά που σε λίγες ώρες θα είναι γεγονός για ολόκληρη την Ιφίλιο. Να είστε καλά, καλό σας βράδυ. Καλό σας βράδυ, καλή χρονιά σε όλους με υγεία. Να είστε καλά.